Πουλάκης Βασίλειος, υλοποίηση από κωδικοποιητή 4 bit διαδικού αριθμού για αναπαράσταση σε 7 segment display. Βλέπουμε ο αποκωδικοποιητής διαθέτει μία 4 bit είσοδο και μία 7 bit έξοδο που οδηγεί τα 7 segments A, B, C, D, E, F, G, και έχουμε και την έξοδο που οδηγεί τα LED, τα ανάλογα LED της πλακέτας. Βρισκόμαστε, είναι και οι 4 είσοδοι στο 0. Κατά gray βλέπουμε 1, 3, βλέπουμε ανάβουν και τα ανάλογα LED.